Οι ευρωπαϊκές διοργανώσεις ξεκινούν και δεν φέρνουν μόνο ποδόσφαιρο, αλλά και εκατομμύρια στα ταμεία των ελληνικών ομάδων. Πάμε να δούμε πόσα παίρνει κάθε μία και τι δίνει η UEFA για νίκες, ισοπαλίες και προκρίσεις. Η Ελλάδα θα έχει 4 εκπροσώπους φέτος στην Ευρώπη. Πρώτα τον Ολυμπιακό που μπαίνει στη League Phase του Champions League και εξασφαλίζει σχεδόν 29 εκατομμύρια ευρώ. Από εκεί και πέρα, κάθε νίκη φέρνει 2,1 εκατομμύρια, κάθε ισοπαλία 700.000, ενώ η πρόκριση στους 16 δίνει άλλα 11 εκατομμύρια ευρώ. Έπειτα, τα ποσά εκτοξεύονται. 12,5 εκατομμύρια για προημιτελικά, 15 για ημιτελικά, 18 για τον τελικό και 6,5 επιπλέον αν σηκώσει το τρόπαιο. Η δεύτερη ομάδα, ο Παναθηναϊκός, με την παρουσία της League Phase στο Europa League, έχει δει 4,8 εκατομμύρια ευρώ. Στη συνέχεια, κάθε νίκη δίνει 450.000 ευρώ, κάθε ισοβολία 150.000, η πρόκριση στους 16 άλλα 1,75 εκατομμύρια, με το ποσό να φτάνει έως τα 7 εκατομμύρια για το τελικό και 6 επιπλέον εκατομμύρια σε αυτό που θα το κατακτήσει. Παρόμοια και για τον ΠΑΟΚ, που είναι η τρίτη ομάδα. Μπαίνει στη League Phase της ίδιας διοργάνωσης με τους πράσινους με 4,6 εκατομμύρια ευρώ και ισχύουν τα ίδια μπόνους. 450.000 για την νίκη, 150 για ισοπαλία και πολλά εκατομμύρια αν προχωρήσει μακριά. Η τέταρτη και τελευταία ομάδα είναι η ΑΕΚ στο Conference League. Η Ένωση θα πάρει 3,7 εκατομμύρια ευρώ από την είσοδό της στη League Phase διοργάνωσης. Όμως, εδώ τα μπόνους είναι χαμηλότερα σε σχέση με τις άλλες διοργανώσεις. Συγκεκριμένα, 400.000 για κάθε νίκη, 133.000 για ισοπαλία, ενώ οι προκρίσεις δίνουν από 800.000 στο 16 μέχρι και 4 εκατομμύρια στο τελικό και 3 ακόμα αν κατακτήσει το τρόπαιο. Άρα, συνολικά έσοδα μέχρι τώρα και για τις 4 ελληνικές ομάδες, ο Ολυμπιακός 29 εκατομμύρια, ο Παναθηναϊκός 4,8, ΠΑΟΚ 4,6 και ΑΕΚ 3,7. Και αυτά χωρίς να υπολογίσουμε τις νίκες, τις ισοπαλίες και τις προκρίσεις που μπορούν να φέρουν ακόμα περισσότερα. Κάπως έτσι, οι ελληνικές ομάδες ξεκινούν γεμάτες προσδοκίες, αλλά και με γεμάτα ταμεία της σεζόν τους. Όμως το ερώτημα είναι, θα μετατρέψει τα εκατομμύρια σε μεγάλες ευρωπαϊκές πορείες?